Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους, εύχομαι να είσαστε καλά. Το σημερινό μας το βίντεο, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, έχει να κάνει με τον πόλεμο στο φεγγάρι και η φωτογραφία δεν έχει επιλεγεί καθόλου τυχαία. Θα αναλύσουμε στη συνέχεια του βίντεο για ποιο λόγο την έχω προσθέσει. Θα ήθελα να καλησπερίσω όλα τα καινούργια μέλη που ήρθαν στο κανάλι από το τελευταίο βίντεο που κάναμε, οι αρχαίοι Έλληνες στο φεγγάρι. Ένα βίντεο παιδιά που πραγματικά αγαπήθηκε από πάρα πολλά άτομα, ακόμα και άτομα που δεν υπήρχαν στο κανάλι. Παραμονή πρωτοχρονιάς, απίστευτο, ήταν 800 άτομα συνδεδεμένα και όχι απλά συγκινήθηκα, μου έκανε τρομερή εντύπωση ότι ο κόσμος έκατσε και μου έκανε παρέα και παρακολούθησε την αφήγηση που κάναμε σχετικά με τον Λουκιανό και τον πόλεμο ανάμεσα στους κατοίκους του φεγγαριού και του ήλιου. Ένα πραγματικά εντυπωσιακό βίντεο που πιστεύω ότι παρόλο που με κούρασε πολύ, εύχομαι εσάς, όπως μου γράψατε πάρα πολλά άτομα, να σας άρεσε η αφήγηση και να σας ταξίδεψε. Όμως σήμερα δεν θα πούμε φανταστικά διηγήματα, σήμερα θα προσγειωθούμε στην πραγματικότητα. Σήμερα δεν θα κάνουμε βίντεο για το Λουκιανό, θα αναφερθούμε στο φεγγάρι και ότι συμβαίνει πόλεμος αυτή τη στιγμή. Αν δεν είχα έστω και μία υποψία ότι κάτι εκεί πάνω δεν πάει καλά, πιστέψτε με, δεν υπήρχε περίπτωση να κάτσω να ασχοληθώ και να κάνω βίντεο. Έτσι, δεν υπήρχε περίπτωση. Οπότε όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε like στο σημερινό το βίντεο, εγγραφή και φυσικά το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο που ανεβάζω. Επίσης, θα σας πω κάτι σε συνδυασμό με το σημερινό το βίντεο. Κάτω στα σχόλια θα καρφιτσώσω όλα τα βίντεο που έχω κάνει μέχρι σήμερα, τα οποία είναι σχετικά με UFO, όπως για παράδειγμα UFO στη Δήλο, το οποίο το έχουμε κάνει με μέλη του καναλιού. UFO πάνω από πολεμικά πλοία των ΗΠΑ, το οποίο έγινε νομίζω πριν από περίπου 1,5 με 2 χρόνια. Τι είδα εγώ προσωπικά το 2003 στην Γερμανία, έχετε δει οι πιο πολλοί πιστεύω το βίντεο. Το UFO στο Ισλάμαμπατ 2022, λίγο πριν την έναρξη του πολέμου, το οποίο το μαγνητοσκόπησε, βασικά το βιντεοσκόπησε, συγγνώμη, λάθος έκφραση, το βιντεοσκόπησε ένας κάτοικος του Πακιστάν επί 13 λεπτά πάνω στον ουρανό του Ισλάμαμπατ, ακούνητο, 13 ολόκληρα λεπτά, και κανείς δεν μας έχει απαντήσει μέχρι σήμερα τι στο καλό γύρευε αυτό εκεί. Το άλλο που σας είπα πριν με τα πολεμικά πλοία των ΗΠΑ έγινε, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, κάπου στις ακτές της Καλιφόρνια, όπου 3 με 4 UFO συνόδευαν πολεμικά πλοία. Συνόδευαν. Ήταν από πάνω τους για κάποιο λόγο, επιτηρούσαν πολεμικά πλοία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Έτσι, όλα αυτά τα βίντεο θα σας τα βάλω κάτω στα σχόλια καρφιτσωμένα όσοι είστε καινούργοι για να τα δείτε, γιατί πραγματικά είναι εντυπωσιακά και πιστεύω ότι θα μας δώσουν μια νήξη για το τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο μας. Και πιστέψτε με ότι αυτά που συμβαίνουν σήμερα στον κόσμο μας δεν είναι αυτά που πιστεύουμε ότι βλέπουμε, αποκλείεται. Θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες. Γι' αυτό δείτε το βίντεο ολόκληρο, κάντε λίγη υπομονή, δεν θα σας κουράσω πολύ. Δείτε το βίντεο ολόκληρο, γιατί οι φωτογραφίες που θα σας δείξω σε λίγο θα μείνετε με το στόμα ανοιχτό. Και για ποιο λόγο λέω φωτογραφίες και όχι βίντεο? Γιατί όλοι δυστυχώς οι κάτοχοι των βίντεο έχουν βάλει δυστυχώς προστασία πνευματικών δικαιωμάτων. Όμως θα σας δείξω και πώς ονομάζονται τα βίντεο αυτά, για να μπορέσετε να πάτε να το τσεκάρετε μετά μόνοι σας. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω από την φωτογραφία που βλέπετε στις οθόνες σας. Δεν την έβαλα τυχαία. Αυτή η φωτογραφία είναι τραβηγμένη από τον Δεκέμβριο του 2022. Πριν από 2-3 μέρες. 30 Δεκεμβρίου έγινε αυτό το απίστευτο συμβάν, παιδιά. Έλαβε χώρα πού? Στην Νότια Κορέα. Κανένας δεν έχει εξηγήσει μέχρι σήμερα τι είναι. Κανένας. Βλέπετε πόσο έντονο σαν λάμπα
σαν τεράστια λάμπα που φέγγει τον ουρανό της Goyang. Εκεί έγινε το εν λόγω συμβάν, στην πόλη Goyang, στην Νότια Κορέα. Βλέπετε λοιπόν ένα πολύ παράξενο φαινόμενο το οποίο συνέβη στον ουρανό, και από κάτω υπάρχει και μία δέσμη, σαν να τη χαρακτηρίσουμε κεραυνοδέσμη, φωτοδέσμη σαν κεραυνός. Είναι απίστευτο. Ο κόσμος ήταν από κάτω και χάζευε, και θα σας πω κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση. Έβαλα να δω στο YouTube εκείνη τη στιγμή ακριβώς ειδήσεις από τη Νότια Κορέα, και μαντέψτε, έπαιζε στην τηλεόραση της Νότιας Κορέας live επί ακριβώς 9 ώρες. Όταν δηλαδή εγώ είδα το βίντεο, παίρνω την μπάρα και την πηγαίνω πίσω και βλέπω ότι η τηλεόραση της Νότιας Κορέας το σχολιάζει αυτό το πράγμα επί 9 ώρες. Είναι απίστευτο. 9 ολόκληρες ώρες. Έχουν στείλει ανταποκριτές, βγαίνουν του στρατού άτομα, έτσι, ο καθένας φυσικά λέει το δικό του, και τελικά καταλήγουμε που βγαίνει ο στρατός. Δώστε βάση και θα δούμε σε λίγο γιατί έχει σημασία. Βγαίνει ο στρατός και λέει ότι και καλά εμείς παιδιά κάναμε μία δοκιμή ενός πυράβλου, ο οποίος θα είναι για την αεράμινα της χώρας και ούτω καθεξής. Έλαντε όμως που κάποιοι Αμερικανοί σχολιαστές και αναλυτές είπαν ότι μισό λεπτό, αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει, γιατί για τέτοιου είδους πειράματα κανονικά δεν βγαίνει ο στρατός να μιλήσει, αλλά η διαστημική υπηρεσία της Νότιας Κορέας. Εκεί ήδη λίγο άρχισαν κάποιοι να στραβώνουν και να τους φαίνεται πως κάτι εδώ πέρα δεν μας τα λένε πάρα πολύ καλά, εντάξει, οι στρατιωτικοί της Νότιας Κορέας. Οπότε μένει στον καθένα μας και στη φαντασία μας να μαντέψουμε τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα. Τώρα, μια μικρή παρενθεσούλα. Η σημερινή δημοσκόπηση είναι πάρα πολύ απλή. Αν πιστεύετε ότι υπάρχουν άτια, και προσέξτε, δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το γεγονός ότι είναι πλέον πολλά άτομα στο κανάλι που παρακολουθούν τα βίντεο, 84% μέχρι στιγμής από 62 ψήφους, και όσοι έχετε συνδεθεί παιδιά ψηφίστε αν θέλετε, 84% απαντάει ναι και ένα μικρό 16% απαντάει όχι, δεν πιστεύει ότι υπάρχουν άτια. Με αυτά που θα σας δείξω σε λίγο, νομίζω ότι ακόμα περισσότεροι από αυτούς που ψήφισαν ναι θα ψηφίσουν ότι υπάρχουν άτια. Λοιπόν, να σας υπενθυμίσω ότι ο Τέσλα, ο Mr. Tesla, ο Elon Musk, είχε στείλει με την SpaceX, θα θυμάστε πριν λίγο καιρό, 49 δορυφόρους. Και επειδή λέει βρέθηκαν σε low orbit, δείτε λίγο τώρα εδώ τι γίνεται, για να μπαίνουμε σιγά σιγά στο πράγμα, 40 από τους 49 δορυφόρους του καταστράφηκαν από γεωμαγνητική καταιγίδα, την οποία προκάλεσε λέει ο ήλιος. Ο ήλιος δηλαδή ακριβώς, προσέξτε το, ναι, είναι φοβερό αυτό. Δηλαδή ρε ο Μάσκ, δεν θα μπορούσες να έχεις κάνει πιο χάλια υπολογισμό, έτσι. Και αυτό γιατί ακριβώς την στιγμή της εκτόξευσης θέλουν να μας πείσουν τώρα κάποιοι ότι εκείνη ακριβώς τη στιγμή, πόση ώρα μπορεί να θέλει μέχρι ένας δορυφόρος satellite, 2, 3, 40, 50 να ταξιδέψουν στο διάστημα, έτσι. Μιλάμε για απίστευτες ταχύτητες. Όλος τυχαίως λοιπόν ο ήλιος, πρέπει να είσαι λίγο βλάκας και λίγο αμερικανάκι για να το πιστέψεις, προκάλεσε ακριβώς εκείνη τη στιγμή γεωμαγνητική θύελλα. Γεια σου Χρήστο Παπαδόπουλε από τη Σαμοθράκη, γεια σου αδερφέ, καλώς όρισες στο κανάλι. Και κατέστρεψε λέει έτσι τους δορυφόρους. Εν τω μεταξύ είπαν ότι ξέρεις και καλά, από τους 49 οι 40 λέει θα καταστραφούν, οι 9 με 10 υπάρχει ενδεχόμενο να επιβιώσουν, με οικονομική ζημία λέει γύρω στα 20 με 50 εκατομμύρια.
για την εταιρεία. Και θα καταλάβετε στην πορεία, σιγά σιγά, προς τα που το πηγαίνω. Θυμηθείτε ότι η Κίνα, νομίζω με το Chang, έτσι πρέπει να λέγονταν, μια θεότητα της Κίνας είναι, το Chang λοιπόν το διαστημόπλοιο προσγειώθηκε το 2021 στη σκοτεινή πλευρά της σελήνης. Επαναλαμβάνω, η Κίνα το 2021, έτσι, νομίζω και οι Ινδοί είναι πλέον δυναμικά στο κόλπο. Η Κίνα λοιπόν το 2021 με το Chang προσγειώθηκε, προσεληνώθηκε, έτσι, στη σκοτεινή πλευρά της σελήνης. Εκεί όμως δεν μας έχετε δει, δηλαδή εκτός από κάτι φωτογραφίες που θα έλεγα τώρα, έτσι, δεν μας έχετε δείξει, αδέρφια, τίποτα άλλο από την σκοτεινή πλευρά της σελήνης. Βίντεο υψηλής ανάλυσης, 4K, έτσι, 1080 δηλαδή, pixels και όλα αυτά. Δεν μας έχουν μεταφέρει τέλος πάντων καμία απολύτως εικόνα από το τι συμβαίνει εκεί πάνω. Όμως το τι συμβαίνει εκεί πάνω, θα δείτε σε λίγο σε κάτι φωτογραφίες, το βλέπουμε εμείς καλύτερα από εδώ. Να είναι καλά τα κινητά, να είναι καλά οι άνθρωποι που ευτυχώς έχουν κάποιοι στραμμένοι το βλέμμα τους στον ουρανό και όχι μόνο το τι συμβαίνει στην γη, κοιτάζουν και προς τον ουρανό. Τώρα, δείτε μια παράξενη πληροφορία η οποία θα σας στείλει αδιάβαστος. Ο Musk, λέει, έχει ανεβάσει μέχρι στιγμής 1.900 δορυφόρους. Μέχρι στιγμής. Οι οποίοι, λέει, εξυπηρετούν, κρατηθείτε, 130 με 150 χιλιάδες ανθρώπους στη γη. Επαναλαμβάνω, έχει στείλει μέχρι στιγμής, λέει ο Musk, 1.900 δορυφόρους. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με κάτω στα σχόλια, αλλά σήμερα το διάβασα στην Guardian. Οι οποίοι δορυφόροι εξυπηρετούν 130 μέχρι 150 χιλιάδες άτομα. Το άρθρο βέβαια δεν διευκρίνιζε αν είναι αυτά εταιρείες, έτσι, έλεγε persons, άτομα, και λέω, κάτσε ρε φίλε, 1.900 δορυφόροι για 130 με 150 χιλιάδες ανθρώπους. Δεν ξέρω, κάτι δεν μου κολλάει, κάτι δεν πάει καλά. Κρατήστε έτσι αυτή την πληροφορία για τον Musk και προχωρώντας θα πούμε κι άλλα. Κρατήστε επίσης μία ακόμα, βασικά δύο ακόμα πολύ σημαντικές πληροφορίες, να τις βάλετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας κάποτε για κάποιο μελλοντικό βίντεο, και εγώ φυσικά, γιατί πιστεύω θα το χρειαστούμε. Ποιοι πήγανε στην Ανταρκτική? Σας το είχα ανεβάσει πριν λίγες μέρες, αν θυμάστε, στην κοινότητα, έτσι, ότι πρέπει λίγο να ασχοληθούμε με την Ανταρκτική. Πρέπει να πούμε δύο πράγματα για το τι συμβαίνει εκεί. Ο John Kerry λοιπόν και ο Buzz Aldrin. Ο Buzz Aldrin, ξέρετε, είναι από αυτούς που πάτησαν στο φεγγάρι. Επισκέφτηκε, λέει, την Ανταρκτική και έπαθε έμφραγμα εκεί και νοσηλεύτηκε, νομίζω στη Νέα Ζηλανδία. Ο δε John Kerry, αν θυμάστε καλά, είναι τεράστιος. Δηλαδή είναι τεράστιος πολιτικός της Αμερικής. Νομίζω κάποια στιγμή αρχές του 2000 κατέβαινε μέχρι και για πρόεδρος των ΗΠΑ. Είναι λοιπόν ένα πολύ μεγάλο στέλεχος. Επίσης πήγε στην Ανταρκτική. Λοιπόν, αυτές όλες τις πληροφορίες θέλω να τις κρατήσετε, έτσι, να τις έχετε στο πίσω μέρος μυαλού σας. Μπορεί να μας χρειαστούν στο μέλλον. Και πάμε να δούμε, παιδιά, τι συμβαίνει τώρα με το φεγγάρι και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Οι φωτογραφίες που θα σας δείξω είναι screenshot, τις τράβηξα εγώ σήμερα, όπως σας είπα, γιατί δεν μπορώ να δείξω το βίντεο, γιατί υπάρχουν πνευματικά δικαιώματα. Δείτε λοιπόν τις φωτογραφίες και θα πάθετε πλάκα. Θα τις αναλύσουμε σιγά σιγά μαζί και πείτε μου εσείς αν πιστεύετε ότι γίνεται πόλεμος ή όχι στο φεγγάρι. Επίσης να σας πω, αν σας αρέσει το βίντεο το σημερινό, πατήστε κοινοποίηση και αποστείλετε το βίντεο σε όποιον πιστεύετε ότι θα του αρέσει το εν λόγω θέμα. Πάμε λοιπόν. Εδώ. Λοιπόν, αυτή είναι μια φωτογραφία η οποία δείχνει τη σελήνη. Μέχρι στιγμής δεν μπορείτε φυσικά να διακρίνετε τίποτα απολύτως, σωστά. Αν όμως τη μεγεθύνω, θα δείτε ότι έχει γίνει μια έκρηξη, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν σας διευκολύνει
που την έχω μεγαλώσει τη φωτογραφία, έχει γίνει μια έκρηξη. Την έκρηξη αυτήν θα σας την δείξω σε λίγο και θα σας την αναλύσω το τι ακριβώς παίχτηκε και πότε έγινε. Λοιπόν, βλέπετε, λοιπόν, τι μικραίνω. Να δω λίγο αν υπάρχει και κάποια άλλη. Λοιπόν, εδώ είναι επίσης μια άλλη φωτογραφία πραγματικά απίστευτη. Βλέπετε μια λευκή κουκίδα που πλησιάζει τη σελήνη. Εκεί που γράφει 716 like, αριστερά διαγώνια αν πάτε πάνω, θα δείτε ότι πλησιάζει στη σελήνη μια κουκίδα. Και τι κάνει αυτή η κουκίδα στη σελήνη? Παπ, το βλέπετε? Εδώ ξανά βλέπετε την κουκίδα. Είναι μια λευκή πάρα πολύ μικρή κουκίδα. Λοιπόν, δείτε την επόμενη φωτογραφία και θα σας δείξω και την επόμενη, την στιγμή της έκρηξης. Δείτε, εδώ πέφτει, σκάει πάνω και έχουμε την έκρηξη, και εδώ έχουμε μια δεύτερη ακόμα πιο μεγάλη έκρηξη. Δηλαδή φαίνεται ξεκάθαρα ότι το αντικείμενο προσκρούστηκε στην επιφάνεια της σελήνης. Ποιος, ποιανού είναι, ποιανού πύραυλος είναι, κανείς δεν έχει απαντήσει μέχρι σήμερα. Ανήκει σε γήινους, ανήκει σε εξωγήινους, δεν υπάρχει καμία απάντηση. Θα σας το ξαναδείξω άλλη μια φορά για να το χωνέψετε, γιατί φαντάζομαι ότι είναι λίγο δύσπεπτο το θέμα. Λοιπόν, εδώ είναι η κοκκίδιτσα αυτή που βλέπετε. March, βλέπετε κάτω και τον τίτλο του βίντεο, αν θέλετε μετά να το ψάξετε και μόνοι σας. Εντάξει, είναι ένας τύπος ο οποίος μιλάει και λέει ότι πέφτει πύραυλος του Μάσκ. Αυτός έτσι λέει. Έφυγε, λέει, του Μάσκ ο πύραυλος και προσκρούει. Δηλαδή λες και οι πύραυλοι, εντάξει, τώρα τελευταία το έχουν κάνει μόδα. Όλο οι πύραυλοι πέφτουν από μόνοι τους και προσκρούν πάνω στην επιφάνεια της σελήνης. Λες και η σελήνη εντωμεταξύ είναι πειραματικός τόπος και μπορούμε να σουτάρουμε, ξέρω εγώ, από την γη ένα σωρό πυράβλους, και αν δεν πάει καλά ας πέσει στη σελήνη. Όλα καλά. Τι κάνουνε, τι λένε? Πάνε καλά, πάνε καλά. Η σελήνη είναι, υποτίθεται, η σταθεροποιός δύναμη της γης και συμβαίνουν τέτοια. Δείτε πάλι, απίστευτο. Εδώ το αντικείμενο, η λευκή κουκίδα, προσκρούει, μπαμ, η έκρηξη, και εδώ απίστευτο. Εγώ προσωπικά όταν το είδα έπαθα πλάκα. Λέω, τι είναι αυτό, δεν μπορεί να συμβαίνει. Γεια σου Ντίο Λαγούδι. Δεν ξέρω αν το είδες. Φοβερό, έτσι, Ντίο. Επειδή μπήκε ο φίλος μου τώρα ο Ντίο, άλλη μια τελευταία φορά και προχωράω στην επόμενη φωτογραφία. Εδώ, Ντίο, μιας και συνδέθηκες τώρα, πάρ' το για σένα αυτό. Εδώ το βλέπουμε, το αντικείμενο, μπαμ, και εδώ προσκρούει στην επιφάνεια. Ξεκάθαρα ότι κάτι παίζεται. Αν δεν με πιστεύετε, πάμε και σε άλλη φωτογραφία. Δείτε τώρα εδώ. Αυτή η φωτογραφία είναι τραβηγμένη από Αμερικανούς. Πάλι είναι Μάρτιος 2022. Εντάξει, πάλι λένε ότι ένα rocket booster crashed into the moon. Δηλαδή, έτσι, ότι και καλά κάποιο booster που χρησιμοποιούν οι πύραυλοι έπεσε στη σελήνη. Το έχουν κάνει όμως πλέον, πώς να σας το πω, πάρα πολύ σούπα και τυφλοσούρτη, ότι ξέρεις κάτι, αδερφέ, δεν τρέχει και τίποτα άμα θα πέσει, άμα θα σκάσει δηλαδή στην επιφάνεια της σελήνης και ένας πύραυλος. Τι λέτε, αυτά δεν γίνονται πουθενά. Εδώ μιλάμε για πολεμικές συγκρούσεις. Είναι ξεκάθαρο ότι συμβαίνουν πολεμικές συγκρούσεις και απλά εμείς εδώ κάτω, οι καρμύριδες στη γη, ασχολούμαστε με τον Πούτιν, ασχολούμαστε με την Ουκρανία και εκεί πάνω γίνεται της τρελής. Αυτό γίνεται. Αυτό γίνεται. Δείτε λίγο και αυτήν τη φωτογραφία για να καταλάβετε πόσο έντονο είναι το συμβάν. Θα σας τη μεγεθύνω. Το έβαλα ολόκληρο για να μπορέσετε να πάρετε τον τίτλο Look up what happens to the moon, Mars και το καθεξής, έτσι. Όσοι θέλετε μετά, πάρτε τις ονομασίες και χτυπήστε μόνοι σας, θα σας πετάξει YouTube short βιντεάκια. Λοιπόν, κάνω μεγέθυνση, παιδιά, δείτε το. Εδώ, δείτε, δεν υπάρχει. Δείτε εδώ τι έχει γίνει, δεν υπάρχει. Το βλέπετε? Εδώ στη φωτογραφία
είναι η αριστερή από το Τέξας και η δεξιά από την Καλιφόρνια. Λοιπόν, βλέπετε ότι το αντικείμενο διαπερνάει τη σελήνη. Είναι να τρελαίνεσαι. Αυτό πρέπει να το δείξετε, να το δει πάρα πολλοί κόσμος. Είναι απίστευτο. Διαπερνάει. Και αν δείτε το βίντεο ολόκληρο θα πάθετε πλάκα. Είναι λες και το διαπερνάει και σκάει από την άλλη μεριά. Γίνεται λοιπόν η πρώτη έκρηξη στην αριστερή πλευρά της σελήνης, νομίζω, στην αριστερή, και μετά μπαπ στην δεξιά την πλευρά. Αυτό τι είναι ακριβώς, για να καταλάβω δηλαδή, έτσι, γιατί δεν ξέρω ρε παιδιά, εμένα προσωπικά δεν μου φαίνεται ότι είναι απλά ένας πύραυλος, έτσι. Ούτε νομίζω ότι πρόκειται για space junk, όπως λένε μερικοί, διαστημικά σκουπίδια, έτσι. Ούτε νομίζω ότι πρόκειται για, δεν ξέρω αυτά τώρα πώς τα λένε, booster, κάτι ξέρεις, από, νομίζω λέγονται, ναι, είναι οι πύραυλοι προώθησης, έτσι, απλά έχουν μια πιο έτσι επιστημονική ονομασία αυτά. Εδώ λοιπόν στη φωτογραφία φαίνεται ξεκάθαρα ότι σκάει κάτι από την αριστερή πλευρά και η δεξιά πλευρά είναι λες και, δεν ξέρω, λες και η πρόσκρουση που συμβαίνει από την αριστερή πλευρά έχει αντίκτυπο στη δεξιά πλευρά, έτσι, εκτός και αν έγιναν ταυτόχρονα. Εδώ είναι η προηγούμενη φωτογραφία. Εκτός και αν έγιναν ταυτόχρονα οι εκρήξεις και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Δεν είμαι ειδικός, άσχετος είμαι παιδιά, παντελώς, sorry κιόλας, άσχετος είμαι, δεν έχω ιδέα από φυσική, απλά αυτά δεν μου φαίνονται καθόλου λογικά. Πάμε παρακάτω. Κοιτάξτε τώρα εδώ τη φωτογραφία αυτή. Αυτή η φωτογραφία, βλέπετε τι γράφει κάτω. Για όσους θέλετε να πάτε αργότερα και να επισκεφτείτε, να δείτε το ανθρώπου το βίντεο. Moon hit by asteroid. Τι θα πούνε, αστεροειδής. Έτσι, εν τω μεταξύ αυτό, αδέρφια μου, δεν είναι αστεροειδής. Εγώ βλέπω 1, 2, 3 αντικείμενα τα οποία κάνουν εκεί το κομμάτι τους γύρω από τη σελήνη. Κανονικά. Πάλι το ίδιο. Αν δείτε το βίντεο θα με θυμηθείτε. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Εντάξει. Τώρα, ο καθένας μπορεί να αποφασίσει και να το σκεφτεί μόνος του. Τι μπορεί να είναι αυτά τα πράγματα εκεί. Λοιπόν, άλλο. Αυτό είναι νομίζω το πιο κορυφαίο δείγμα. Τώρα εδώ δεν ξέρω τι είναι παιδιά. Εδώ ίσως είναι η πιο αντιπροσωπευτική φωτογραφία για το τι ακριβώς είναι αυτό. Βλέπετε την ουρά, τη βλέπετε έτσι. Λοιπόν, του σώματος που ταξιδεύει προς το φεγγάρι προκειμένου να το χτυπήσει. Προφανώς κάποιοι θέλουν να χτυπήσουν, φαίνεται, το φεγγάρι. Αλλιώς αυτό δεν εξηγείται, μιλάμε για πόλεμο. Αυτό δεν μου φαίνεται εμένα πάλι για τυχαίο. Αλλά εντάξει, όπως σας είπα, εγώ είμαι άσχετος, παντελώς, μπορεί να κάνω λάθος. Εσείς λοιπόν που ξέρετε όλοι, ή ο αστρόνιο π.χ., έτσι, που ξέρετε από φυσική, από αστρονομία και το καθεξής, δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία, εδώ και εδώ. Δείτε τι impact, όπως λένε και οι Αμερικάνοι, κάνει. Τι πρόσκρουση κάνει. Απίστευτο. Παιδιά, δεν είναι CGI, έτσι. Δεν είναι επεξεργασμένο. Λοιπόν, ας σας το φέρω λίγο και αυτό λέγεται, λοιπόν, Moon hit by asteroid. Πάλι αστεροειδής. Σαν πολλοί αστεροειδείς τώρα τελευταία δεν χτυπάνε στη σελήνη. Δείτε εδώ λίγο. Όχι. Ένα λεπτό. Ναι. Το φέρνω πιο κοντά λίγο για να το απολαύσετε. Εδώ. Έτσι. Είναι τρομερό αυτό που συμβαίνει. Είναι τρομερό. Προτείνω με κλειστά μάτια την ταινία που γυρίστηκε τώρα τελευταία για το φεγγάρι. Λοιπόν, τι λένε τώρα, ποια είναι η επίσημη ιστορία, παιδιά, για αυτήν την πρόσκρουση που είδατε να συμβαίνει. Εδώ βλέπετε. Αυτή είναι η συνέχεια.
δεν ξέρω αν το βλέπετε. Εδώ νομίζω είναι στην αρχή που προσκρούει και μετά συμβαίνει αυτό. Δηλαδή αυτή είναι η πρώτη φωτογραφία, η πρώτη. Αυτή είναι η τρίτη φωτογραφία. Τα πέρασα ανάποδα από το κινητό, έτσι, που κάνει αυτό το γκράου. Και θα γελάσουν τώρα μερικοί με το γκράου. Και αυτή είναι νομίζω η δεύτερη φωτογραφία, αν δεν απατώμε. Έτσι. Το αφήνω, παιδιά, πάνω σας. Τι λένε οι επίσημες δηλώσεις των κυβερνήσεων. Ακούστε τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, κανείς δεν αναλαμβάνει την ευθύνη. Κανείς δεν αναλαμβάνει την ευθύνη για αυτό εδώ το πράγμα, για τον πύραυλο. Κανείς δεν λέει, παιδιά, αυτό ξεχάστε το, οκ, κάναμε λάθος. Το ανεβάζω λίγο πάνω, παιδιά, για να το βλέπετε. Εδώ. Λοιπόν, κανείς δεν λέει ήταν δικό μας, δεν ήταν δικό μας και ούτω καθεξής. Κανείς. Όλοι νύπτουν τα σχήρας τους, όλοι κάνουν τους Κινέζους, όλοι κάνουν τα στραβά μάτια. Πραγματικά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, κανείς δεν λέει είναι δικό μας. Τώρα, αρχικά υπόθηκε ότι πρόκειται, λέει, για ποιο λόγο πιστεύω ότι κάτι παίζει με το φεγγάρι. Δεν τα λέω τυχαία. Τώρα θα δείτε. Αρχικά λοιπόν είπαν πως επρόκειτο για μετεωρίτη. Αυτό δεν μου φαίνεται για μετεωρίτης. Πάει αυτό. Απερίφθη. Μετά είπαν πως πρόκειται για πύραυλο Falcon 9 της SpaceX, η οποία ήταν, λέει, in orbit, εντάξει, σε τροχιά λοιπόν από το 15, λέει, πάνω. Όμως όταν υπολόγισαν την τροχιά της, κατάλαβαν ότι ήταν μη συμβατή με το σημείο της πρόσκρουσης. Άρα δεν ήταν του Mr. Tesla, του Elon Musk. Μετά, επειδή έπρεπε να βρουν ένα story, έβγαλαν κάνα 2-3 επιστήμονες εκεί πολύ σοβαροφανείς. Ο ένας μάλιστα ξύνει και το χέρι του την ώρα που τα λέει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Έτσι. Τι κάνει αυτός? Αυτός τώρα είναι σοβαρός. Λοιπόν, και λέει ότι είναι κινέζικη του 14. Ότι είναι κινέζικος πύραυλος του 14. Βγήκαν όμως οι Κινέζοι και του λένε, μεγάλε, δεν είναι δικός μας ο πύραυλος αυτός, διότι αυτός ο πύραυλος στον οποίο αναφέρεσαι τον είχαμε εκτοξεύσει εμείς, ναι, μεν το 14, αλλά είχε πέσει στην γη πολύ καιρό πιο πριν, από τις 22 Μαρτίου το 22, που έγινε αυτό το, ας το πούμε έτσι, χτύπημα. Ο Διονύσιος Σούρβανος, αν το λέω καλά το όνομά σου, αδερφέ, γεια σου Διονύση, γράφει, οι μεγάλες δυνάμεις έχουν τεχνολογία που ούτε καν την έχουμε φανταστεί εμείς ο Λαουτζίκος, και θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου, Διονύσιε, και σε καλωσορίζω στο κανάλι. Πρώτη φορά είναι που βλέπω σχόλιο και σας έχω πει ότι πάρα πολλές φορές χαίρομαι που κάνετε εγγραφή και γράφετε κι εσείς τα σχόλιά σας. Ο Νίκος Παπάς λέει, κάνει κρά ότι είναι μούφα, έλεος δηλαδή. Τα προηγούμενα και εκείνα είναι μούφα. Δεν ξέρω, Νίκος, αν τα είδε όλα τα βίντεο. Πάντως να ξέρεις ότι στις φωτογραφίες, Νίκο, να ξέρεις ότι αυτά είναι βίντεο. Αυτά είναι βίντεο, έτσι. Και δείχνει κανονικά, ο κόσμος είναι κάτω, περπατάει, έτσι. Και δείχνει κανονικά, ας πούμε, που το βλέπουν αυτό, το κοζάρουν και πάει και πέφτει πάνω στο φεγγάρι. Και έχουμε την πρόσκρουση. Έτσι, είναι λίγο δύσκολο. CGI, δεν ξέρω ο Νίκος αν ξέρει, CGI έχουμε δει όλοι. Ξέρουμε πάνω κάτω πώς γίνεται η επεξεργασία και είναι μουφέξ. Έτσι, εκεί το ξέρουμε. Στις φωτογραφίες όμως που είδαμε σήμερα, εδώ φαίνεται πως κάτι δεν πηγαίνει καλά. Και τώρα θα σας πω κάτι που, εκτός από, αφήστε με εμένα, πέστε ότι εγώ είμαι ένας άσχετος και δεν έχω ιδέα από τίποτα. Με το συγκεκριμένο θέμα, Νίκο Παπά, ασχολήθηκε το πρακτορείο ειδήσεων Βίων, το οποίο θεωρείται από τα κορυφαία στον κόσμο και από τα πιο αντικειμενικά. Υπάρχει μάλιστα και μια Ινδή, η οποία στα μάτια μου είναι η κορυφαιότερη δημοσιογράφος, φανταστική. Όσοι την ξέρετε και την παρακολουθείτε θα ξέρετε γιατί μιλάω. Υπάρχει λοιπόν ένα υπάρχει μια ανάρτηση στο YouTube, ένα βιντεάκι 3 λεπτά, και μιλάνε
γι' αυτό ακριβώς το συμβάν. Δεν υπήρχε περίπτωση το Βίον να κάτσει να ασχοληθεί με αυτό το συμβάν και θα σας πω κάτι ακόμα που θα σας αφήσει άφωνους. Πρώτη φορά στην ιστορία, επαναλαμβάνω, πρώτη φορά στην ιστορία που και καλά πέφτει πύραυλος, για πλάκα δεν είναι, πρώτη φορά που πέφτει πύραυλος και προσκρούεται Νίκο στη σελήνη, δημιουργείται διπλός κρατήρας. Προσέξτε αυτό, διπλός κρατήρας από έκρηξη. Δεν έχει ξανασυμβεί. Όσοι πιστεύετε ότι αξίζει να το ψάξετε παραπάνω, δείτε όλα τα βιντεάκια που θα σας προτείνω μετά και από κάτω, αλλά και αυτά που σας έβαλα εδώ πέρα στο βίντεο για να τα δείτε και μόνοι σας εξάλλου. Κορυφαίο βίντεο, πατήστε Βίον 22 Μαρτίου, κάπως έτσι ας πούμε το γράφει, Moon Rocket. Αν πατήσετε δηλαδή Βίον Moon Rocket, θα δείτε ένα 3 βιντεάκι όπου αναλύουν το τι ακριβώς παίχτηκε, αλλά είναι ακριβώς τα ίδια που σας είπα και εγώ, γιατί είναι ένα πρακτορείο ειδήσεων που το εμπιστεύομαι. Ο Θωμάς μου λέει την παρακολουθώ την Ινδή, είναι και όμορφη, ισχύει, είναι πανέμορφη η κοπέλα και μιλάει και πάρα πολύ ωραία και το ξαναλέω πως στα μάτια μου είναι κορυφαία. Δεν υπήρχε λοιπόν περίπτωση το Βίον να ασχοληθεί με αυτήν την υπόθεση και την συγκεκριμένη έκρηξη και ρουκέτα αν δεν ήταν σίγουρο ότι κάτι συμβαίνει. Έτσι. Αυτή είναι, παιδιά, η ταπεινή μου η γνώμη. Μόλις τελειώσει το βίντεο, το τι πιστεύετε, το τι ακριβώς νομίζετε ότι παίζει, γράψτε το μου όλοι κάτω στην περιγραφή για να ξέρει και ο κόσμος να αποφασίσει τι ακριβώς ενδεχομένως είναι. Πάντως, εκτός από αυτό που σας έδειξα στις εικόνες, συγκρατήστε και αυτό. Αυτό που έγινε στη Νότια Κορέα. Δεν ξέρω ο Νίκος αν είχε συνδεθεί ο παπάς ή όχι. Αυτό, Νίκο, το έδειξαν στην Νότια Κορέα, επαναλαμβάνω, επί 9 ώρες ζωντανά. Οι ίδιοι δημοσιογράφοι, χωρίς να αλλάξουν βάρδια, 9 συνεχόμενες ώρες βομβάρδιζαν το κοινό. Τι στο καλό μπορεί να είναι αυτό το φωτεινό φαινόμενο που έσκησε κυριολεκτικά τον ουρανό της Νότιας Κορέας και πιο συγκεκριμένα την πόλη Γκογιάνγκ στα 2. Ένα φαινόμενο το οποίο δεν το λες μετεωρολογικό, έτσι, ένα φαινόμενο το οποίο μας αφήνει όλους άφωνους. Και όσοι έχουν να γράψουν κάτι, επαναλαμβάνω, θα ήθελα πάρα πολύ να διαβάσω τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Με αυτά και με αυτά, like αν το βίντεο, παιδιά, σας άρεσε και σας έδωσε πληροφορίες που πιστεύετε ότι άξιζαν να παρακολουθήσετε, και όπως σας είπα θα πεταχτούν αριστερά και δεξιά αλλά και κάτω στα σχόλια διάφορα βιντεάκια που μπορείτε να παρακολουθήσετε. Αυτά από μένα, καλό βράδυ σε όλους, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο. Γεια σας.